Αυτή είναι η Καβάλα, μια μικρή και παραθαλάσσια πόλη και θεωρείται από τις πιο όμορφες στην Ελλάδα. Βέβαια δεν είναι όλα έτσι. Το βράδυ κρύβει πολλά μυστικά και γι' αυτό... Καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο, όπου σήμερα θα εξερευνήσουμε σπίτια στην Καβάλα, τα οποία είναι εγκαταλειμμένα και έχουν πολλές ιστορίες από πίσω, οπότε δεν ξέρουμε αν θα βγούμε ζωντανοί. Εγώ με την ομάδα μου δεν καθυστερήσαμε καθόλου, καθώς πιάσαμε αμέσως δουλειά και εντοπίσαμε τον πρώτο μας στόχο. Γύρω από το σπίτι είχε πολλούς κατοίκους και γι' αυτό αποφασίσαμε να πάμε τριγύρω μέσα από τα φυτά για να μην μας πιάσει κανείς. Να προειδοποιήσω ότι αυτό πραγματοποιείται με πολλά άτομα και δεν θα συμβούλευα με την καμία να πας μόνος σου. Όταν πρωτομπήκαμε, το σπίτι έδειχνε απλώς ένα γκρεμισμένο κτίριο, μέχρι ο φίλος μου είπε όσο προχωρούσαμε βρίσκαμε σκουπίδια, σπασμένα τζάμια και γενικά ενδείξεις ότι αυτό παλιά ήταν κανονικό σπίτι. Να σημειωθεί ότι αυτό το σπίτι είχε πολλούς ορόφους, κάτι που μου έκανε εντύπωση. Πάνω θα έχει το μεγαλύτερο content, πάμε να το δούμε. Αρχικά είχα ξενερώσει γιατί δεν έβρισκα κάτι άλλο εκτός από σκουπίδια. Μέχρι ο φίλος μου να δει κάτι και τότε... Πάου. Είναι από τότε. Σύμφωνα με αυτές με παλιές θεωρίες που έχουν για αυτό το σπίτι, στον επάνω όροφο είχαν βρει ένα άτομο μέσα σε ένα μπαούλο και σε αυτό εδώ πέρα το δωμάτιο ήταν παλιά ένα μικρό σχολείο. Και του χρόνου. Έχουμε εξερευνήσει ήδη το μισό από το σπίτι, αλλά υπάρχουν θεωρίες για τον πάνω όροφο και θέλω πραγματικά να δω τι έχει μέσα. Οπότε πάω να δούμε. Έφυγα αμέσως με ανυπομονησία και θα έπρεπε να κατέβουμε πρώτα για να πάμε από μια συγκεκριμένη έξοδο. Εδώ πέρα ήταν η μόνη είσοδος για πάνω και από ό,τι βλέπετε έχει παντού κλαδιά. Φαινόταν αδύνατο να μπεις. Φυσικά εμένα δεν με πολύ ένοιαζε και επιχείρησα αμέσως να πάω πάνω. Μαζί μου ακολούθησε και ένας φίλος μου από την ομάδα, ο οποίος με βοήθησε πολύ για να μπω μέσα, δεν θα σας πω ψέματα. Εγώ περίμενα να έχει κανονική πόρτα, αλλά ξαφνιάστηκα όταν ο φίλος μου με ρώτησε Μπορώ να σας από εδώ. Καλή ερώτηση. Καταφέραμε να μπούμε και οι δύο, αλλά πραγματικά δεν ξέρω ποιος σκέφτηκε να βάλει μια πόρτα σκύλου εδώ μέσα. Οργανωθήκαμε λίγο και προχωρήσαμε προς τα πάνω. Να σημειωθεί ότι η γενική κατάσταση του σπιτιού ήταν άθλια και έπρεπε να ανεβαίνουμε τα σκαλιά σιγά σιγά χωρίς πολύ βιασύνη. Όταν ανέβηκα εδώ πάνω κατάλαβα αμέσως ότι αυτός ο όροφος δεν θα είναι σαν τους υπόλοιπους. Είχα ήδη στεναχωρηθεί μετά από αυτό που είδα, αλλά μετά... Πραγματικά τέτοια σκηνικά είναι κρίμα να τα βλέπεις και σου ραγίζει την καρδιά. Και το χειρότερο είναι ότι δεν μπορείς να κάνεις τίποτα γι' αυτό. Όσο πιο μέσα μπαίναμε, τόσο χειρότερη ήταν η εικόνα που βλέπαμε. Νομίζω ακόμα και από τις συσκευές που βλέπετε καταλαβαίνετε την ηλικία αυτού του σπιτιού. Τι μπορούμε να πούμε για αυτό το δωμάτιο? Παντού σκουπίδια, το τζάκι το ίδιο, οι σοβάδες που είναι ρημαγμένοι, όλη αυτή η κατάσταση θα επικρατεί όσο δεν κάνουμε κάτι. Η ώρα όμως πέρασε και έπρεπε να πάμε κάτω να συναντηθούμε με τους υπόλοιπους. Είδαμε τι είχε μέσα τον μπαούλο. Θέλω να μαντέψει ο καθένας σας. Το βρήκα. Ποπόχαρα. Ένα πτώμα. Τίποτα. Κατά λόγου. Είχε γατάκια. Όντως. Βρέφη γατάκια Τι λες, είχε. Ναι. Σοβαρά. Ναι, ούτε σε μένα θα άρεσε αυτό. Όπως και να έχει. Καταφέραμε και βγήκαμε από το πρώτο σπίτι. Σειρά έχουν άλλα δύο. Να δούμε πώς θα πάει αυτό. Μπρο, έτσι όπως κοιτάμε τα σπίτια τριγύρω, φαίνεται λες και κάνουμε scope out την περιοχή για να κάνουμε heist στο GTA. Όποιος κατάλαβε νομίζω. Αυτό ήταν το επόμενο σπίτι, ή αλλιώς ο δεύτερος στόχος μας. Με την είσοδό του να ήταν ακόμα πιο δύσκολη καθώς μπορούσε να μπεις μόνο από αυτό το παράθυρο. Τώρα θα μου πεις εσύ είναι εύκολο, αλλά πολλά σπίτια υπήρχαν τριγύρω και οι γείτονες άρχισαν να υποψιάζονται. Αποφασίσαμε να το αναβάλουμε και πήγαμε προς άλλη κατεύθυνση. Σπίτι 3 κυρίες και κύριοι και ναι, έχω αγωνία. Μπήκα μόνο εγώ με τον φίλο μου από πριν, καθώς οι υπόλοιποι ας πούμε ότι χέζονταν. Αυτό το μέρος μου έδινε πολλά vibes για χωματερή και νομίζω μπορείτε να το δείτε κι εσείς.
Είδα τον φίλο μου να σταμάτησε και γι' αυτό το ρώτησα. Τι έγινε? Ναι, δεν χρειαζόταν καν να μου απαντήσει. Το έβλεπα και από μόνος μου. Παντού κουτιά φέτας για κάποιο λόγο. Επιτέλους μπήκαμε προς τα μέσα και αρχικά είχα άγχος, δεν θα πω ψέματα. Το τοπίο ήταν πραγματικά σε άθλια κατάσταση και ήταν λες και είχε επιβιώσει από πόλεμο. Σύμφωνα με θεωρίες που υπήρξαν για αυτό το συγκεκριμένο εγκαταλειμμένο κτίριο, όταν κατεδαφίστηκε πήρε μαζί της μια γυναίκα και τα 2 της παιδιά. Μετά από αυτό που άκουσα, φοβήθηκα μήπως είχαμε κι εμείς την ίδια κατάληξη και ήθελα σιγά σιγά να φύγω από εκείνο το μέρος. Βέβαια, έβλεπα πως ο φίλος μου είχε δίκιο για το όλο θέμα της οικογένειας. Δεν ήμουν σίγουρος ότι έκανε ένας λωστός μες στο σπίτι, αλλά δεν ήθελα και να κάτσω να το μάθω. Επομένως, αποφασίσαμε να πάρουμε το δρόμο της επιστροφής και είχαμε τελειώσει, για αυτό το βίντεο τουλάχιστον. Μπορείτε να δείτε κι εσείς τους δύο χεσμένους που μας περίμεναν απ' έξω. Ήτανε λίγο περίεργο να μπεις μέσα και νόμιζα θα μας έπιαναν ή κάτι. Τελικά βγήκαμε ζωντανοί. Μ' άρεσε σαν εμπειρία. Οπότε, αν θέλετε κι εσείς να κάνω part 2, κάνε ένα like και ένα subscribe, γιατί είμαστε ακόμα καινούργοι εδώ. Και ναι, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μαλάκα, στο διάλογο στην καμπάνα. Θα ανέβουμε και πάνω. Ναι, αλλά πάνω θα έχει content. Εδώ δεν βλέπω. Πάτσε κατά. Τράβα μία. Δεν μας πάσει καμιά σκάλα, μαλάκα. Ναι, βρω. Μια και μοναδική αγάπη. Όχι, μπακά. Εγώ τι τραβάω ρε μαλάκα τώρα, ούτε ξέρω τι τραβάω. Ωρα σου χάμισο περιμένετε. Αντώνη, θέλω να σφασώσω. Αντώνη, πώς φάνηκε το βίντεο σου φαρ? Πολύ ωραία. Λίγο ρε. Όντως, άβλωσες. Coming soon.